Μία σουίτα εφαρμογών που είναι απαραίτητη για κάθε λειτουργικό είναι η σουίτα του Office. Στο Linux, όπως και στα Windows, όπως και στο Mac, υπάρχει το OpenOffice. Είναι μια πληρέστατη σουίτα εφαρμογών, η οποία είναι απόλυτα συμβατή με το Microsoft Office, που είναι και η κυρίαρχη σουίτα στην αγορά. Εάν πάμε από το μενού εφαρμογές, κέντρο λογισμικού, και ζητήσουμε OpenOffice, θα δούμε διάφορες εφαρμογές του OpenOffice. Αυτό που θα επιλέξουμε εμείς είναι η σουίτα εφαρμογών γραφείου OpenOffice, η οποία, όπως μας λέει και η περιγραφή της, είναι η πλήρη σουίτα. Όταν γίνεται η εγκατάσταση του Ubuntu Desktop, εγκαθίστανται κάποιες από τις βασικές εφαρμογές του OpenOffice, αλλά όχι η πλήρη σουίτα. Γι' αυτό λοιπόν θα πάμε να εγκαταστήσουμε όλη τη σουίτα. Θα πατήσουμε λοιπόν εγκατάσταση, για να δούμε λιγάκι τις πληροφορίες για ποιες εφαρμογές μιλάμε. Εδώ λοιπόν βλέπουμε και ένα screenshot του OpenOffice. Μιλάμε για την πλήρη σουίτα. Όλες αυτές οι εφαρμογές που βλέπουμε περιλαμβάνονται μέσα στη σουίτα. Βέβαια, περιλαμβάνονται και όλες οι απαραίτητες επεκτάσεις. Η υποστήριξη Java, γραμματοσυρές και πολλά άλλα. Μέχρι, όπως βλέπουμε εδώ, και plugin για το Firefox και πολλά ακόμα. Μπορούμε ακόμα να επιλέξουμε κάποια από αυτά τα πρόσθετα, αν πιστεύουμε, όπως παράδειγμα το ImageMagick, που είναι ένας editor για φωτογραφίες, αν πιστεύουμε ότι θα μας χρησιμεύσουν. Αυτά που τσεκάρει από μόνη της η εφαρμογή όταν την επιλέξουμε, είναι υπεραρκετά. Επειδή η σουίτα είναι αρκετά μεγάλη, θα περιμένουμε αρκετά λεπτά να κατεβεί και να εγκατασταθεί όλη από το δίκτυο. Μετά βέβαια, όπως είναι απαραίτητο σε τέτοιες περιπτώσεις, θα πρέπει να ζητήσουμε να ελέγξει τη γλωσσική υποστήριξη. Πατώντας λοιπόν γλωσσική υποστήριξη, θα δούμε εάν βρίσκει καινούργια πακέτα. Εάν βρει κάποια πακέτα της ελληνικής γλώσσας, ακόμα και της αγγλικής, και θελήσει να τα εγκαταστήσει, καλά είναι να το πούμε να τα εγκαταστήσει. Μόλις εγκατασταθεί η πλήρη σουίτα, θα μοιράσει τις εφαρμογές ανάλογα με την κατηγορία τους στις διάφορες κατηγορίες. Θα δούμε κάποιες εφαρμογές, βλέπουμε εδώ πέρα την εφαρμογή σχεδίασης του OpenOffice, την έχει βάλει στα γραφικά. Έτσι λοιπόν, στο γραφείο έχει βάλει αυτές που θεωρεί εφαρμογές γραφείου, όπως τη βάση δεδομένων, τον επεξεργαστή κειμένου, το λογιστικό φύλλο και τις παρουσιάσεις του OpenOffice. Η σουίτα περιλαμβάνει και σχεδιαστικό, περιλαμβάνει πρόγραμμα επεξεργασίας και δημιουργίας μαθηματικών τύπων και πολλά ακόμα. Επίσης έχει ενσωματωμένη τη δυνατότητα να σώζει σε PDF, έτσι λοιπόν δεν χρειάζεται να έχουμε εξωτερική εφαρμογή για να αποθηκεύουμε σε PDF. Και βέβαια, αν ανοίξουμε ένα οποιοδήποτε από τα προγράμματα της σουίτας και πάμε από τα εργαλεία στις επιλογές, πηγαίνουμε λοιπόν στο κεντρικό μενού, όπου κάποιος μπορεί να προσθέσει τα προσωπικά του στοιχεία, τα οποία θα βρίσκονται στα metadata του κάθε αρχείου που δημιουργεί, κάποιες ρυθμίσεις επιπλέον. Εδώ έχουμε τη διαχείριση μνήμης, όπου μπορεί κάποιος να ενεργοποιήσει την γρήγορη εκκίνηση, δηλαδή στην ουσία μόλις ενεργοποιήσει τη γρήγορη εκκίνηση, αυτό που συμβαίνει είναι το OpenOffice φορτώνεται με την εκκίνηση του συστήματος, έτσι ώστε οι εφαρμογές να ξεκινάνε γρηγορότερα. Άλλες φορές αυτό είναι καλό, άλλες φορές όχι και τόσο. Ειδικά πολλές φορές δημιουργούνται κάποια μικροπροβλήματα όταν κάποιος κάνει αναβάθμιση της σουίτας. Είναι χρήσιμο, εάν έχει κάποιο σχετικά αργό υπολογιστή, να το έχει ενεργοποιημένο την γρήγορη εκκίνηση και βέβαια να θυμάται να την απενεργοποιεί όταν πρόκειται να αναβαθμίσει τη σουίτα.
Ωραία λοιπόν. Διάφορες άλλες εδώ ρυθμισούλες. Αυτά που μας ενδιαφέρουν περισσότερο είναι αυτά που έχουν να κάνουν με τη φόρτωση και την αποθήκευση. Ένα βασικό πρόβλημα που συναντάει κάποιος, όχι μόνο στο OpenOffice αλλά και στο Microsoft Office, είναι ο τύπος των αρχείων με τον οποίο αποθηκεύει τα έγγραφά του. Πρέπει να υπάρχει απόλυτη συμβατότητα με τους κειμενογράφους ή με τα λογιστικά φύλλα, τα οποία χρησιμοποιούν οι φίλοι μας, οι συνεργάτες μας και γενικότερα οι επαγγελματίες τους οποίους θα δώσουμε τα έγγραφά μας. Έτσι λοιπόν καλά είναι, εάν πρόκειται να μοιραζόμαστε έγγραφα κειμένου με άλλους συναδέλφους οι οποίοι χρησιμοποιούν το Microsoft Office, να μην αποθηκεύεται σαν έγγραφο κειμένου ODF, αλλά σαν κάτι που μπορεί να το διαβάσει η σουίτα της Microsoft. Έτσι λοιπόν επιλέγουμε Microsoft Word 97 2000 XP. Άρα λοιπόν θα αποθηκεύσει σαν doc. Το ίδιο πρέπει να κάνουμε και στο υπολογιστικό φύλλο. Αντί για ODF θα πάμε εδώ και θα επιλέξουμε αυτό που λέει Microsoft Excel 97 2000 XP. Μία τρίτη εφαρμογή που χρειάζεται και αυτή τη συμβατότητά της είναι η παρουσίαση. Άρα λοιπόν όταν θα στείλουμε σε PowerPoint της Microsoft θα πρέπει αυτό που φτιάχνουμε να αποθηκεύεται σαν Microsoft PowerPoint 97 2000 XP. Έτσι λοιπόν θα αποθηκεύει αρχεία PPT. Έτσι. Στο υπολογιστικό φύλλο θα παράγει αρχεία XLS του Microsoft Excel και βέβαια όσον αφορά το κειμενογράφο θα παράγει αρχεία τύπου doc. Το πρόβλημα της συμβατότητας υπάρχει ανάμεσα και στις εκδόσεις της σουίτας της Microsoft. Βλέπουμε πάρα πολλά προβλήματα σε κόσμο ο οποίος έχει αγοράσει την καινούργια σουίτα και σώζει στα καινούργια XML formats, δηλαδή αντί για doc σώζει σε docx και βέβαια όταν τα δίνει σε φίλους που έχουν παλιότερες σουίτες δεν μπορούν να παιχτούν. Υπάρχει βέβαια κάποια εφαρμογή συμβατότητας και εκεί, αλλά ο περισσότερος κόσμος δεν την έχει εγκαταστήσει, οπότε υπάρχουν τέτοια προβλήματα. Έτσι λοιπόν, για να έχουμε πλήρη συμβατότητα, όταν πρόκειται να το δώσουμε σε άλλους, καλύτερα να κάνουμε αυτές τις τρεις επιλογές. Όταν εγκαταστήσουμε το ελληνικό σύστημα, στα βοηθήματα γραφής εδώ, θα δούμε ότι είναι εγκαταστημένα όλα τα βοηθήματα γραφής, δηλαδή ο ορθογράφος και βέβαια ο Hyphenator και ο θησόρος, ας πούμε ο θησαυρός. Ωραία. Λοιπόν, μπορούμε να επιλέξουμε εδώ αν θέλουμε να ελέγχει και τις λέξεις με κεφαλαία. Το λεξικό είναι πληρέστατο και μάλιστα πρόσφατα χρησιμοποιήθηκε το ίδιο λεξικό του OpenOffice. Έχει χρησιμοποιηθεί και για ορθογραφία στο PC, αλλά κυριότερα έχει χρησιμοποιηθεί για ορθογραφία στο Mac, γιατί εκεί δεν υπάρχει η προεγκατεστημένη ορθογραφία στη σουίτα της Microsoft από την εταιρεία, αλλά υπάρχει ουσιαστικά ορθογραφία από τρίτο κατασκευαστή, έτσι, από κάποια ελληνική εταιρεία η οποία κατασκευάζει το ορθογραφικό λεξικό επιπληρωμή. Έτσι λοιπόν χρησιμοποιήθηκε με κάποια μικρή μετατροπή το λεξικό του OpenOffice για αυτήν τη δουλειά. Τη σουίτα θα τη δείξουμε αναλυτικά. Εδώ είναι απλά οι βασικές ρυθμίσεις της σουίτας και βλέπουμε εδώ συγκεκριμένα τον κειμενογράφο. Είναι αρκετά παρόμοιος με τον κειμενογράφο του Microsoft Office, δηλαδή το Word. Η εφαρμογή λέγεται Writer. Και βέβαια, όπως δείξαμε και προηγουμένως, είναι απόλυτα συμβατή και φορτώνει αρχεία του Microsoft Office, αλλά και σώζει σαν μορφές του Microsoft Office. Επίσης μπορεί να διαβάσει και τα καινούργια formats. Δηλαδή μπορεί να διαβάσει και τα XML formats και μπορεί βέβαια να σώσει και σε αυτά. Καλύτερα βέβαια για λόγους συμβατότητας, όπως είπαμε, να σώζουμε στις γνωστές μορφές αυτές που έχει και ο περισσότερος κόσμος.